Τον κύριο Ζένιο, ο οποίος είναι μαζί μας. Κύριε Ζένιο μου, γεια σας. Γεια σου, Χριστιανά μου. Κύριε Ζένιο μου, είναι η δεύτερη φορά μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα που τα λέμε για κάποιον πολύ αγαπημένο, ο οποίος έχει φύγει από τη ζωή. Ναι, έχω δει. Πολύ, πολύ αγαπημένο είναι ο Χριστιανός. Θέλετε να μας πείτε τη δική σας εμπειρία μαζί του? Εγώ το πρωί, όταν με πήρε ο Κώστας ο Βίχας, μου λέει, με πήρε κάποιος δημοσιογράφος, μου λέει, Γιώργο, και μου είπε ότι έφυγε ο Ξύστρας. Του λέω, μα έτσι από τα Απρίλια, ρε. Ρε, οποιοςδήποτε θα πιστέψω να πεθάνει, αλλά όχι ο Ξύστρας. Ναι. Ήταν θηρίων άνθρωπος, δηλαδή άγγιζες το πόδι του και ήταν σίδερο. Ήταν της θάλασσας. Ερχόταν εκεί στο Κάμενος Μπιτς με τους σκύλους του, αλλά θυμάμαι όταν έκλεισε τα 63 και πήρε τη σύνταξη του. Μια σύνταξη μου λέει, θα ξαναδουλέψω. Μου λέει, γιατί ρε, δεν βαριέσαι? Όλοι μου, καρέ, όλοι μου, η ζωή μου μικρή. Θα τα αφιερώσω στους σκύλους μου, στη φύση και στη θάλασσα. Και ερχόταν εκεί και μας έβλεπε. Του κάναν πρόταση να παίξει. Ω, λέει, τώρα να κάτσω να μαθαίνω. Ω, αφήστε με. Ήταν ένας απλός άνθρωπος. Ναι, φαινόταν σκληρός. Φαινόταν, να θυμάμαι, 4 χρόνια, 5 χρόνια στο Βουράδε γειτόνι. Κάποτε με χτυπούσε, ξέρω. Και του έλεγα κάποτε, ρε, Ξύστρα, πως εξωίδη να τα ρε, γιατί μια που να αποδώσει εσύ να διαλυθώ εγώ. Και γελούσε, αλλά δεν ένιωθα το χέρι του. Ναι. Ήταν ένας άνθρωπος, ερχόταν το πρωί, γύρισμα, 8 η ώρα το πρωί, με το γέλιο του, με κέφι, και του έλεγε πολλές φορές, του είπα, ρε Μίμη, πού βρίσκεις του το κέφι νουλο? Και μου λέει, ρε, δεν είναι ωραία μέρα. Ναι. Και έπαιρνε τη ζωή. Αγαπούσε τη ζωή πάντως, την αγαπούσε, αλλά θυμάμαι όταν αγόρασε την βάρκα και πήγαινε ψάρεμα, του λέω, ρε μα είσαι καλλιτέχνης, μου λέει, έλα μαζί μου μια ημέρα να πάει μέσα, λέει μου, και να κάτσουμε εμείς στην βάρκα και να μην ακούεις τίποτε, μόνο τη θάλασσα, μου λέει. Πολλές φορές νόμιζα ότι δεν τον καταλάβαινα, αλλά ήταν ένας πολύ, πώς να το πω, τρυφερός άνθρωπος. Ναι. Ήταν σκληρός. Αγαπούσε τη δουλειά του και δεν κατηγόρησε, δεν τον άκουσα μα ποτέ μου να πει κάτι κακό για οποιονδήποτε. Ποτέ. Μα ποτέ. Είναι πολύ σπουδαία αυτά που μοιράζεστε μαζί μας, κύριε Ζένιο μου, γιατί, ξέρετε, ακόμη και αυτό, το ότι αποφάσισε τα τελευταία χρόνια να απολαύσει τη ζωή, να κάνει κάτι για τον ίδιο, να κάνει πράγματα τα οποία απολάμβανε. Μου έστελνε ποίηματα του, τελευταία, μου έστελνε ποίηματα του. Πήγαινε στη θάλασσα, καθόταν εκεί και έγραφε ποίηματα. Πολλές φορές, μα πάρα πολλές φορές μου είπε, ρε, κατάλαβε του. Η ζωή εγλυκά, αλλά σύντομη. Και λέω εγώ, πόσο σύντομη, ρε. Να δημιουργήσεις, να κάνεις, να... Μου λέει, αρκετά. Εγώ θέλω, τώρα πήρα τη σύνταξη μου, ζούσε εκεί στο χωριό, στο Πεντάκομο. Πήγαινε να τον έβλεπα τακτικά. Είχε έναν λογάριαζε να ανοίξει, του λέω, γιατί δεν ανοίξει, είχε ένα κέντρο εκεί δικό του. Ναι. Και το λειτουργούσε κάποτε. Μετά τον οικίασε, φύγανε, το έκλεισε. Και του λέω, γιατί δεν το λειτουργεί, ρε. Βαριέσαι, πόσα χρόνια να ζήσουμε, ρε. Τουλάχιστον να ζήσουμε ήσυχα τα χρόνια που να ζήσουμε. Ναι. Και έπαιρνε τη ζωή, την έπαιρνε έτσι. Πώς να σου πω. Όπως ερχόταν, έτσι. Όπως ερχόταν. Με ηρεμία. Ναι. Πολλές φορές του είπα, έλα ρε, κάποιες, και του είπαν, του πω δεν θα κάνει ένα πρόλογο στο κάμπι. Όχι, εγώ είναι ακόμα να σας χωρώ,
από τον περίπατο μου. Μετά έκανε το ρε, τον έβλεπα κάθε όταν έβγαλε το σύγχρονο, έκανε κάτι, έγραφε. Μετά έφευγε. Ναι. Του ήταν αρκετό αυτό, να έρθει να σας δει και να απλώς, ναι, αυτό τον γέμισε. Ναι. Και σήμερα το πρωί, όταν μου είπε ο Βίχας, με πήρε και μετά τον παίρνω τηλέφωνο τον Μίμη, τον Σίστα. Ωραία, αποκλείεται, δεν πίστευα. Να μου λέγανε για οποιονδήποτε ναι, αλλά όχι για τον Σίστα. Τον πήρα και χτυπούσε περίπου 5 λεπτά. Άρχισα πλέον να σκέφτομαι, λέω, γίνεται. Και τότε σκέφτηκα τον Αντώνη τον Κατσαρή. Ναι. Ο οποίος είναι παντρεμένος με την αδερφή του, ναι, την Γεωργία. Να τον πάρω. Και μόλις πήρα τον Αντώνη, φοβόμουν, δεν ξέρω τι να του πω. Αλλά ευτυχώς εκείνος μου λέει, γεια σου Γιώργο, τα μάθες. Τότε κατάλαβα. Ναι. Του λέει, αποκλείεται. Είναι αλήθεια, μου λέει, ναι. Τον βρήκε, μου λέει, η Γεωργία. Έπεσε από το κρεβάτι και ήταν παγωμένος, λέει μου. Θα είχε πεθάνει πριν ώρες. Τώρα, του λέω, εν τω μεταξύ δεν πίστευε σε γιατρούς. Του έλεγα κάποτε, Μίμη, κλείσαμε τα 60 να πάμε να κάνουμε γενετικές αναλύσεις, να κάνουμε κάτι, να το προλάβουμε, λέω. Ρε, αφού νιώθεις καλά, τι να πάμε να κάνεις. Ναι. Ήταν θηρίων αυτός ο άνθρωπος. Είχε και πάρα πολύ ενέργεια. Πώς πέθανε, δεν ξέρουμε, δεν ξέρουμε. Ίσως μας πούνε γιατροί, δεν ξέρουμε. Μάλιστα. Κύριε Ζένιο μου, σας ευχαριστούμε ειλικρινά πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ ευχαριστούμε. Να είστε καλά, ειλικρινά σας ευχαριστούμε πολύ για όσα μοιραστήκατε. Νομίζω ότι συντονίζω.